Ανέβα στο τραπέζι μου, κούκλα μου γλυκιά, χόρεψε και σπάστα όλα τούτη την βραδιά. Ανέβα στο τραπέζι μου. Χαιρόμαστε και λυπούμαστε που φεύγουμε από το σχολείο. Ο καθένας θα τραβήσει τον δρόμο του. Ελπίζω και εύχομαι καλή επιτυχία σε όλους. Να το πεθυμίσω. Αλλά σίγουρα να έχουμε πράγματα ωραία να θυμάστε με το σχολείο και για τα σιωπά που τελειώνει το πράγμα, γιατί εν 3 χρόνια γνωρίσαμε και άλλους μας που το λυκειό. Και κρίμα από το σχολείο. Περάσαμε τέλεια, ένα θυμό για πάντα τους φίλους μου, θα τους ξεχάσω ποτέ. Δύο μας, τρέφουν. Γιατί ούλες περάσει, κάτι. Τι δήλωση είναι, να περάσουν όλοι καλά, να έχουν έναν τέλειο μέλλον, να μην μπουν όλοι φυλακά. Και να περάσουν καλά γενικά, να απολαύσουν τη ζωή τους. Σοβαρό το θέμα. Καλησίδειο. Ιξιδά, χεστήκαμε. Πάμε κάτι γενικό. Καλή βίντεο. Κοίτα να μαθαίνεις. Όπως είναι η γραβάτα, βάζουμε το τούτο δάμε έτσι. Τάκ. Και ώστε μπορέσουμε να είμαστε εγκύροι για την φωτογραφίση μας. Χαίρετε, τι θέλετε να δηλώσετε? Δηλαδή φέτος τελειώνουμε και δεν θέλουμε να φύγουμε. Θέλουμε να φύγουμε φυσικά. Έτσι είμαστε οι καλύτεροι, άμα 5, 2010, 2011. Είμαι πάρα πολύ συγκινημένη που τελειώνει αυτή η χρονιά. Εντάξει, οκ, cut. Όχι, είμαι φλόρο. Δήλωση. Δεν έχετε υπόθεση. Γεια σου Ιωάννα. I love you. I love you, we love you. Πάνω κάτι. Θα μιλήχτω. Θα δηλώσουμε καλή σταδιοδρομία, όπως λέει και η φίλη μου Ιωάννα. Χρησιμοποιάτε προφυλακτικά. Χρησιμοποιείτε προφυλακτικά. Έχω ένα να πούμε. Καλώς φωτογραφία. Τι έχεις να δηλώσεις σαν πρόεδρος που τελειώνουμε το σχολείο? Είμαι και συγκινητικό. Είναι χαρμολύβια σήμερα. Είναι πολύ συγκινητικό και θα σκάσουμε πότερο και κοβίτα. Μάλιστα. Τέλειωσε ευτυχώς, να πάμε να σπουδάσουμε και κάτι. Είμαι πολύ ευτυχισμένη που θα συνεχίσω στη ζωή μου. Αλλά από την άλλη, ας πούμε, εντάξει. Παλαιμός! Όχι, δήλωση, τελειώνουμε. Εσύ μίλησες. Μια σωστή σταδιοδρομία στη ζωή τους και όλα τους τα όνειρα να γίνουν πραγματικότητα. Μια ρε τέτοια δήλωση. Λοιπόν, Πηγαίνουμε φέτος. Είμαστε πολύ χαρούμενες. Έλα, παίρνει. Πρέπει να δηλώσω ότι θα σας πενιμήσω όλες πάρα πολύ και θα μου μείνουν αξιάσεις τις εμπειρίες με εσάς όλες τις υπέροχες, όμορφες, πολυτάλαντες κοπέλες. Α, έλα. πότε όλα. Κάποια δήλωση? Θέλουμε να φύγουμε. Εντάξει. Κόκο, όλα θα πάνε καλά. Εσύ τι έχεις να δηλώσεις για η φίλη μας την καθυστερημένη? Την καθυστερημένη? Νομίζω ότι την Κασνούλα δεν είναι καθυστερημένη. Ούτε και Κίτσο. Καλή σταδιοδρομία σε όλους. Καλά να περάσετε, καλές σπουδές. Τα πράγματα μιλούν από μόνα τους. Θέλω να σου πω ότι πρέπει να δουλέψεις στις φωτογραφίες και το λεύκομα του σχολείου και να βάλεις λεζάντες. Δεν σας έχω δώσει άδεια να μεταδώσετε αυτό το υλικό που πέρα. Τα μωρά μας ήταν πολύ καλά. Να μας πεθυμίσετε. Θα σας πεθυμίσουμε, ξέρω σας, είσαστε τα αγαπημένα μου τα παιδάκια. Ο άνθρωπος γεννιέται για να κάνει οικογένεια, παιδιά, να ζήσετε, να ευτυχίσετε. Χάρηκα που σας γνώρισα και σας ευχαριστώ πολύ. Thank you. Πολύ καλά. Μάλιστα. Αμηχανία. Να με ψαρέψεις. Όχι. Καλές οι σχέσεις μου. Μάλιστα. Rewind. Του.
έχετε το. Οι τελειόφοιτοι μαθητές ήταν τέλειοι. Είμαι πολύ ευχαριστημένος που με αγαπούν οι μαθητές. Για τους τελειόφοιτους, ό,τι έχουν το τηλέφωνο μου, έχουν το μεσέλ μου, θα μπορούν να πηγαίνουν οπουδήποτε. Με παίξουν, είμαι πρώτο νούμερο.